Καλησπέρα παιδιά. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις ρυθμίσεις του μπροστινού και του πίσω αμορτισέρ. Το μπροστινό το πυρούνι, τι έχω κάνει εγώ και τι έχω κάνει στο πίσω αμορτισέρ, πώς το έχω σφίξει. Καταρχάς και τα δύο τα έχω σφίξει πριν, ενώ τερμάτιζε εδώ η μπουκάλα μου, τώρα τερματίζει εδώ, η γραμμή είναι εδώ. Οπότε και έχει σφίξει και η επαναφορά του είναι λίγο πιο αργή. Μην φανταστεί τίποτα τρελό, αλλά έχει βοηθήσει και στις στροφές και γενικά στη σταθερότητα της μηχανής, στο κράτημα της μηχανής. Οι ρυθμίσεις είναι δύο λοιπόν. Έχουμε προφόρτιση το 14 αυτό εδώ, το παξιμάδι, και επαναφορά το ίσιο κατσαβίδι. Αυτό εδώ το 20 νομίζω είναι, δεν το ακουμπάμε, δεν το πειράζουμε παιδιά. Οπότε προφόρτιση, επαναφορά και στα δύο, έτσι. Λοιπόν, αριστερόστροφα λοιπόν λασκάρουμε, έτσι, αριστερόστροφα λασκάρουμε, δεξιόστροφα σφίγγουμε, λασκάρουμε, σφίγγουμε. Εγώ τι έχω κάνει λοιπόν, έχω σφίξει και στα δύο πάντα το 14 4 βόλτες και την επαναφορά του την έχω σφίξει 2 βόλτες ακριβώς. Έχω σημειώσει εδώ που είναι η αρχική του θέση και σε αυτό και σε αυτό, και έχω κάνει 2 πλήρες στροφές, δεξιόστροφα πάντα, έτσι, και έτσι έχω πετύχει αυτό που έχω πετύχει στις μπροστινές μπουκάλες. Πάμε στο πίσω. Το πίσω είναι πάρα πολύ απλό και αυτό, δεν θέλει τίποτα έξτρα εργαλεία. Για να μπορέσεις να δεις εδώ το αμορτισέρ σου, να μπορείς να δουλέψεις πιο άνετα, θα πρότεινα εγώ να βγάλετε το πνίχτη από το φίλτρο και έτσι μπορείς να τη δεις άνετα, να δεις εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται, μπορείς να μπεις και από τη μία και από την άλλη πλευρά, δεν ξέρω αν βλέπετε το κατσαβίδι. Λοιπόν, και έχουμε δύο παξιμάδια. Το πάνω είναι το ασφαλιστικό, ασφαλίζει το κάτω παξιμάδι, και από το κάτω κάνουμε τις ρυθμίσεις. Εδώ, επειδή το βλέπουμε από πάνω, αριστερόστροφα σφίγγουμε, δεξιόστροφα λασκάρουμε. Εδώ είναι ανάποδα παιδιά. Αριστερόστροφα σφίγγουμε, δεξιόστροφα λασκάρουμε. Οπότε για να λασκάρουμε την ασφάλεια βάζουμε εδώ το κατσαβίδι μας και με ένα σφυράκι χτυπάμε και χαλαρώνουμε την ασφάλεια. Έτσι μπορούμε να δουλέψουμε στο κάτω παξιμάδι. Εμένα η ρύθμισή μου είναι αριστερόστροφα το κάτω παξιμάδι, μία πλήρης στροφή. Μία πλήρη στροφή λοιπόν, και το έχω σφίξει ελάχιστα, το οποίο εμένα με βολεύει. Για να πετύχουμε όμως και να μπορούμε να δουλέψουμε στο πίσω αμορτισέρ, θα πρέπει κάποιος την ώρα που σφίγγουμε ή ξεσφίγγουμε από εδώ, από τη σχάρα, να σηκώνει το μηχανάκι για να μπορεί να ελευθερωθεί το πίσω όλο σύστημα, να είναι πιο χαλαρό που λέμε. Δεν ξέρω να τα εξηγώ καλά παιδιά, δεν είμαι μηχανικός, αλλά έτσι μπορέσαμε με ένα φίλο μου να ρυθμίσουμε το πίσω αμορτισέρ. Οπότε κάποιος σηκώνει πίσω την ουρά, ενώ εσείς από κάτω σφίγγετε ή ξεσφίγγετε εδώ τα παξιμάδια. Προσοχή, εάν τελειώσουμε με το κάτω παξιμάδι, μην ξεχάσουμε να επαναφέρουμε, να σφίξουμε το πάνω παξιμάδι, γιατί ασφαλίζει το κάτω παξιμάδι, έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η ρύθμισή μου. Μία βόλτα λοιπόν πίσω, αριστερόστροφα, δηλαδή στο σφίξιμο, και μπροστά
ξαναλέω, 4 βόλτες δεξιόστροφα το 14 και στα 2 και 2 βόλτες το ίσιο κατσαβίδι, δεξιόστροφα και αυτό, και σε αυτό και σε αυτό. Πιο σκληρά τα μπροστινά έχουν γίνει, λίγο ελάχιστα πιο σκληρό και πίσω. Για το δικό μου πανταβάρος που είμαι γύρω στα 78 με 80 κιλά, εκεί πάω. Τώρα έχω παχύνει βέβαια, αλλά εκεί είμαι. Λοιπόν, αυτά από μένα. Εάν κάνω κάποιο λάθος, γράψτε μου στα σχόλια. Δεν είμαι μηχανικός, εμπειρικά πάω. Ρώτησα βέβαια τη Mototrend, τις ρυθμίσεις, μου εξήγησαν τα παιδιά και μόνος μου έκανα τα δικά μου τεστάκια εκεί και είδα πως με βολεύει. Να προσθέσω ότι έχουν βγει για μπροστά, η Öhlins έχει βγάλει ελαττήρια τα οποία φτιάχνουν εντελώς τη συμπεριφορά της μηχανής. Αργότερα ίσως τα βάλουμε και αυτά, έχουμε βάλει ό,τι έχουμε βάλει, θα βάλουμε και τα ελαττήρια, πιστεύω ότι αξίζει. Αυτά από μένα παιδιά, και πάλι εάν έχετε κάποια απορία, εάν πρέπει να με διορθώσετε, ευχαρίστως, ελεύθερα στα σχόλια, θα απαντήσω σε όλους. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, ευχαριστώ πάρα πολύ.